μου την πέφτει ένας μουσικός, Άγγλος. Και γεροντοπαλίκαρα μη σου πω, και αυτά τα παίρνουμε. Και χείρους με 10 παιδιά και αυτά, ξεφτιλιζόμαστε, τα κατεβάζουμε και αυτούς τους θέλουμε. Πού σε βρήκε, πες μου τώρα. Ειρήνη, όταν είσαι global θεά, είσαι global θεά. Δεν πάει το προφίλ με εκεί. Δεν έχω ανταποκριτή. Εδώ έχω στην Κρήτη, δεν έχω στην Αγγλία. Κιθαρίστας είναι. Θα παίζα μαζί του. Θα έσωσα τη Βύση και αυτόν τον Μακριμάλη που έχει για... Όχι, γιατί ο Μακριμάλης είναι ψηλός, αυτό ζάτκα είναι. Νιώθω ότι είμαστε κάπως έτοιμοι. Αφού έχουμε αναλύσει σαν καλές Νικολούλιδες όλο το σκάνδαλο περί Ντίντι, δεν θέλω να σας τα πω, να σας τα αποκαλύψω στο τσαγάκι. Κάποιος όπως έχει στείλει την Beyoncé στον ύπνο του. Σήμερα είμαστε έτοιμοι επιτέλους να σας πω... Φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο. Ένα βίντεο Πέμπτης αυτή τη φορά. Που ξέρετε τι είναι τα βίντεο Πέμπτης. Κάτι λιγότερο από κόλαφο. Αλλά παραμένουν σταθερά μες την εβδομάδα. Γιατί όχι. Τις Πέμπτες κάνουμε ό,τι γουστάρουμε. Τις Δευτέρες κάνουμε ό,τι γουστάρετε εσείς. Οι στεγεργοδότες μας, βεβαίως. Ξεκινάμε τη Δευτέρα με κλάμα. Αμέ. Την Πέμπτη είμαστε έτοιμοι για κλάμπινγκ. Αυτό ακριβώς. Όσο κλάμπινγκ με πατάτες. Εννοώ. Κλαμπ, εκείνο το κλαμπ. Μέχρι εκεί είμαστε. Σήμερα στο κανάλι μας βρίσκεται και ένα ξεχωριστό άτομο. Ένα άτομο που γνωρίσαμε γιατί είχε το πρώτο μας και τελευταίο μας fan page, παιδιά! Ήρθε το κορίτσι που γνωρίσαμε μέσω του fan page και γινήκαμε friends. Γίνει και επιτελείο από την Κρήτη, γιατί εμείς είμαστε σαν τα ραδιόφωνα. Έχουμε και στα νησιά και στα χωριά τους δικούς μας ανθρώπους. Ανταποκριτές, ρε παιδί μου. Υπάρχει Χρυσίδα Κακούτη και στην Κρήτη, χάρη στο δίκτυο της Κωνσταντίνας Τζαμούση, η οποία βρίσκεται πρώτη φορά σε βίντεο μας. Φυσικά δεν λείπει το επιτελείο μας, το οποίο ναι μεν κουτσουρεμένο, αλλά το κρατάει σταθερό ποιος? Εγώ. Η Αλεξάνδρα Σαμπάλη, η art director μας, που μη μας ρωτήσετε τι έχει κάνει στο κανάλι από art directing, και είχε βάψει έναν τοίχο. Έκανε τη φούσκα. Έκανε τη φούσκα. Οπότε έχει μείνει art director στο κανάλι, εκτός από κολλητή μας και αδερφή μας. Έτσι. Σήμερα το θέμα του βίντεο, καλά ακούσατε από την προηγούμενη συζήτηση, μου την πέφτει ένας μουσικός. Είναι το τέριασμα. Είναι το φίλιωμα. Είναι το dating. Είναι το Tinder. Και σήμερα έχουμε να παρουσιάσουμε τα πιο σουρεάλ, χειρότερα, ηλίθια πρώτα μηνύματα που έχετε πάρει στο Tinder. Γιατί ας μην ξεχνάμε, εκεί μέσα είναι μια κυψέλη που έχει μόνο κυφίνες, δεν υπάρχουν μέλισσες, δεν υπάρχει Βασίλισσα Μέλισσα. Βασίλισσα Μέλισσα είναι κάπου έξω μόνη της. Εκεί οι κυφίνες κάνουν πάρτι. Το Tinder έχει γίνει στο πλεκτό. Κάνουν κουμάντο οι άντρες, η πατριαρχία άνθησε στο Tinder. Εγώ γιατί άνοιξα το δικό μου Tinder, τα μηνύματα έχω να βλέπω. Ναι, να πούμε κάτι, ότι η ιδέα ξεκίνησε να διαβάσουμε μόνο δικά σου μηνύματα και εν τέλει. Τι συνέβη? Έτσι μου καρφώθηκε. Ντρέπεσαι. Μα θα διαβάσουμε και δικά μου μηνύματα. Απλά ήθελα να μάθω. Μόνο εγώ πέφτω σε βλαμμένους ή κάνουν και οι άλλοι απέσια μάτς ή είναι όλοι άνθρωποι ηλίθιοι. Βέβαια, έχουμε και global μηνύματα από ξένους, γιατί πια, παιδιά, πρέπει να καταλάβετε ότι η ανδρική ηλιθιότητα, γιατί γυναικεία δεν είχαμε ηλιθιότητα να μας παρουσιάσει την τερική, είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο το οποίο πλήττει ειλικρινά όλο τον κόσμο. Είναι σαν, αυτή είναι η πανδημία, αυτό μας άφησε ο κόσμος. Το μεγάλο ρητό ότι φάμε ό,τι πιούμε και όταν υπάρξει ο όλος μας. Και γενικά πιστεύω ότι στο εξωτερικό το δουλεύουν και ακόμη περισσότερο. Το δουλεύουνε, αλλά είναι λίγο πιο ευγενικοί. Και ένα ημέριγιου στέλνει ο ξένος. Ο Έλληνας στέλνει, σε γράφω αδιέξοδο 10 η ώρα, ένα και απαλό. Αυτό είναι από Έλληνα, αλλά στα αγγλικά βαλμένο, που μας στέλνει η φίλη. Τη στέλνει αυτός. Are you against animal cruelty? Save the horse, ride me.
Δεν είναι νέο. Είναι σπήρα με σπουργίτια. Το έχουν γράψει σε κάποια ομαδική, μάλλον στο τσίλι καφενείο. Το στέλνουν όλοι, να ξέρεις. Μιλούσαμε με ένα παιδί στην αρχή, όλα καλά. Αυτός δεν ήταν από εδώ. Κανονίσαμε, βγήκα μία, μάλλον εννοεί από το Tinder, και έστειλε το τηλέφωνό του για να του στείλω λεφτά μέσω Άιρις για να φύγει από την πόλη. Δεν λες καλά, γιατί σε άλλους φεύγουν από τη χώρα και κάνουν ghosting. Γιατί μπορεί να είναι παντρεμένοι σε άλλη χώρα. Έχει συμβεί, το έχουμε δει στα πρώτα βίντεο. Ζέμρα είμαι, σπίρτι είμαι, τεντούα σουμ σουμ σουμ. You look like the girl that always dies first in horror movies, στέλνει ένα στην τύπισσα. 9 χρόνια μετά ακόμα ψάχνω τι εννοούσε. Ή ότι είσαι χοντρή ή ότι είσαι μαύρη. Δεν ξέρω, δηλαδή. Οι χοντροί και οι μαύροι πεθαίνουν στα horror movies πρώτοι. Όποιος δεν μπορεί να τρέξει και όποιον βάζουν στο μάτι είναι συνήθως. Αυτό είναι νόμος, δηλαδή το λένε παντού. Θέλω μία να πηγαίνει με άλλους, να το ξέρω και να ζω την ταπείνωση περιμένοντας. Καλά, αυτό είναι σύνηθες. Έλα γίνει κομμενός μου άνθρωπος. Ο άνθρωπος θέλει να γίνει δικός του άνθρωπος. Παιδιά, μου έχει συμβεί. Να το ταπεινώνεις. Όχι, Ειρήνη, εγώ δεν θέλω να ταπεινώνω κανέναν. Είμαι αριστερή στο σε. Είχα γκόμενο, βασικά φιλικό εραστή, ο οποίος με ρωτούσε στο σε. Δεν την ψηλιάστηκα εγώ κατευθείαν. Κάνω καλύτερα από τον τελευταίο που πήγες. Ο πατής. Του λέω κι εγώ ναι. Τι να του πω, όχι εκείνη την ώρα. Τι να του πω, να του πέσει, δεν θέλουμε. Άσε και κάνουμε αγώνες να σηκωθεί. Λέω εγώ ναι τη μία φορά. Περνάνε χρόνια και τι διαπιστώνω. Με ρωτούσε κάθε φορά αν το κάνει καλύτερα από τον άλλον και με ποιον θα πάω μετά. Είναι ανταγωνιστικός. Ήθελε ταπείνωση. Δηλαδή δεν είναι ταπεινωτικό να είμαι απλά δίπλα σου και να βλέπεις ότι έχεις εμένα. Δεν σε ταπεινώνω. Δεν σε ταπεινώνω που αναπνέουμε τον ίδιο αέρα, ας πούμε. Και θες ταπείνωση κι άλλες, τη δώσω. Ευχαρίστως. Την έδινα απλόχερα. Αλλά δεν ξέρω γιατί. Τι τους κάνει να περνάνε καλά. Θα μπορούσε να μου ζητήσει απλά να είμαστε μαζί και να το βιώνει καθημερινά. Σαν πραγματικότητα, αν αυτό του αρέσει. Παλιά. Πριν κάνω ψυχοθεραπεία. Επόμενο μήνυμα, το χειρότερό μου. Τι κάνεις. Μαλάκες. Ήθελα απλά να ποτίσω κουμπί και να εξαφανιστώ. Βαριέται και αυτό να γράψει. Βαριέται να γράψει. Εμένα μου το γράψαν τελευταία. Τι κάνεις. Δεν απάντησα. Ήθελε ταπείνωση. Αν μαζί με το τι κάνεις σου δεν μου γράψεις Σαγιαπώ, μορουλίνι μου, δεν ακούω το τι κάνεις. Καλησπέρα, είμαι αστυνομικός, θα ήθελα να σε προστατεύσω. Δεν έχω ξανακούσει κάτι πιο γιατί δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα σε πρώτη φάση. Όταν σε είδα, διέγραψα την Google γιατί σταμάτησα την αναζήτηση. Έμπαινα, δεν έβγαινα και έβλεπα ότι το είχε στείλει σε όλες τις υπόλοιπες. Άμα βρει ο άντρας καλή ατάκα, δεν φεύγει από εκεί. Έχει τύχει να μου στείλει 2 φορές ο άνθρωπος στο Tinder, επειδή κάναμε ξεμάτς και μετά δεν το θυμόταν και μου έστειλε ακριβώς την διατάκα 3 χρόνια αργότερα. Αν μάθει το μοτόρι, δεν ξεγράφει. Αλλά να σου πω κάτι, δεν τους αδικώ. Υπήρχε μία εφαρμογή, υπάρχει ακόμη, το Bumble, στο οποίο καλείται η γυναίκα να στείλει. Δεν μπορεί να στείλει το αγόρι. Και αναγκάζει να στείλει εσύ. Μαλάκες, ξέρετε πως βαριόμουν. Βρήκα μια ωραία τάκα, copy-paste, παντού. Όλα το σβήσα όλα εγώ. Για μήνες. Δεν μπορώ να τη συντάξω ακριβώς, αλλά έλεγα κάτι τύπου ξέρω ότι πρέπει να σου στείλω πρώτη, αλλά η πατριαρχία δεν μου το επιτρέπει. Οπότε θες να κάνουμε ότι μου στείλες εσύ για να το πάμε από την αρχή. Υπερ cringe. Ψάρευε. Τράβηξε. Τράβηξε. Με βλέπεις μόνη μου. Τι βάρος και ύψος έχω, με ρώτησε, και αν μπορώ να τον σηκώσω. Όχι το κυριολεκτικά τον ίδιο. Αυτό δεν σου θυμίζει την Τζέλα Δελαφράγκα που έπαιρνε τον αδέκαστο Στέφανο Μπάρα και τον σήκωνε. Πώς ήταν γυμναστηριακός και ήθελα να δει πόσα κιλά σηκώνει κοπέλα. Ειρήνη, έχεις πάει πάρα πολύ μακριά από εκεί που είσαι, έλα πιο εδώ. Δεν κρίνω καθόλου το Απλά δεν μπορώ να καταλάβω, δεν έχω ρωτήσει, δεν έχω βρει και κάποιον να το ρωτήσω. Περίεργο που δεν έχω βρει κάποιον. Κάποιος να μου πει, ας πούμε, θέλω να με κάτσεις
ή να με σηκώσει. Ίσως γιατί ξέρουν ότι υπάρχει γυρισμός. Και το λένε, ας πούμε, σε κοπέλες που είναι πιο lightweight και τα λοιπά. Αλλά δεν ξέρω τι βρίσκουνε σε αυτό, την ασφυξία. Δεν ξέρω τι μπορεί. Αλλά σας ορκίζομαι στο σταυρό που σας κάνω. Άνθρωπος να τον εκάτσω, δεν μου έχει προτείνει. Εσύ το έχεις προσπαθήσει όμως. Να κάτσω εγώ. Εσένα, άμα σε ρωτούσα... Εγώ, αγάπη μου, άμα μπω φυλακή, δεν θα έχεις να φας. Το καταλαβαίνεις. Άμα σε ρωτούσαν ύψος βάρος, τι θα απαντούσες? Θα του έλεγα ότι δεν μπορεί, η ψυχή δεν γίνεται να ζυγιστεί. Αν και έχει ζυγιστεί, λένε οι επιστήμονες. Δηλαδή και στη ταυτότητα την καινούρια, με ρωτήσουν, θα τους πω πώς κάτι με non μπροστά. Non-weight. No hate. Απροσδιόριστο, ναι. Θα σου πρότεινα να πάμε σινεμά, αλλά φοβάμαι ότι δεν θα μπορείς να μπεις γιατί απαγορεύονται τα σνακ. Το βλέπατε να έρχεται. Την είπα σνακ. Εγώ θα έπεφτα. Εμένα είναι πολύ αμερικάνικο αστείο. Γιατί τι έχουν οι Αμερικανοί, ρε Ειρήνη? Από το προηγούμενο βίντεο τους έχεις την μπούκα. Τι έχουν οι Αμερικανοί, ρε? Έτσι και πάμε Αμερική. Και μου βρεις γκόμενο, η πρώτη θα του πω τα σχόλια. Του κάνω translate όλο το βίντεο. Θα του πω, ήρθα με τη φίλη μου, δεν κάνω τέτοια. Εσύ θα το πεις αυτό. Εσύ θα το πεις αυτό. Ποια είναι η προσφορά σου, Ρούλα, εσένα? Ακούς! Για πες μου, τι πρόσφερες στην κοινωνία? Δεν έχει κάρα like, οπότε αρκέστηκα στο ταπεινό like. Και απαντάει η άλλη. Έχει και super like, του λέει. Θα το κάνω απλό, λέει. Μου αρέσει η ενέργεια στο προφίλ σου, βγάζεις κάτι θετικό, αλλά δεν μπαίνω εδώ γιατί το θεωρώ χαζό site. Αλλά δεν μπαίνω, όλα στέλνω. Ναι. Αλλά δεν έχει κανένα like, το έχω ψάξει. Facebook, Insta και τέτοια εικονικά δεν ασχολούμαι. Πώς γίνεται όσοι είναι μες στο Tinder να μην ασχολούνται με Instagram και Facebook, αλλά έχουν κατεβάσει την πιο προεφαρμογή. Ναι. Δεν ξέρω πώς γίνεται. Και σου λένε, κοπελιά δεν έχω Insta, άμα θες WhatsApp. Τι WhatsApp ρε μαλάκα, θα ανταλλάξουμε. Telegram. Δεν έχω χρόνο, λέει. Δεν έχει χρόνο για Insta, Facebook. Έχει για Tinder. Προτείνω να ανταλλάξουμε κινητούλια. Στο κινητούλια με είχε χάσει. Με είχε χάσει στο κινητούλια και στο κάρα like βέβαια, αλλά και στο κινητούλια. Συνεχίσουμε επικοινωνία στο Viber. Να σου πω κάτι. Πόσο super like έχει να κάνει τη μέρα του Tinder? Ένα. Γι' αυτό μάλλον το είχε φάει αυτό. Το είχε φάει. Και Viber, ο άνθρωπος αυτός φοράει ωρό. Έχει πάρει ήδη την πρώτη του σύνταξη. Το Viber είναι πιο άμεσο και ουσιαστικό. Θα είναι φίλος της μαμάς μου ή συμμαθητής. Είμαι vegan, αλλά τον σου τον έτρωγα. Γενικά, σχολιάζουν πάρα πολύ. Σχολιάζουν πάρα πολύ για vegan. Και αυτή η σιχαμάρα μπορεί να περαστεί στο θέατη, να ξέρετε. Δηλαδή, αυτή η ατάκα μόλις σκάηκε τώρα εδώ πέρα. Καλά, τώρα δίνεις και ιδέες και λύσεις, έτσι. Ιδέες και λύσεις για το. Αυτή τη στιγμή φροντιστήριο κάνουμε, δωρεάν, για να μάθετε 5 πράγματα. Πριν ανοίξετε το Tinder ή πριν ξαναμπείτε στο Tinder το οποίο έχετε καταστρέψει. Είστε σεσημασμένοι, βλέπω τους ίδιους και τους ίδιους. Κοιτιόμαστε στο Tinder όσοι είμαστε χρόνια και είμαστε έτσι. Πώς μπαίνουμε στο μετρό. Και εσύ εδώ. Κοιτιόμαστε έτσι. Μας ξέρουνε, τα αρχεία μένουνε. CIA είναι το γυναικείο το μάτι μου, ρε μαλάκες. Νομίζετε δεν σας ξέρουμε και επίσης. Μην στέλνουμε μία στην άλλη. Έκανα μάτι με αυτόν. Κοίτα τι μου είπε. Μικρό χωριό η Ελλάδα, πόσο μάλλον η Αθήνα μας. Να ξέρετε ότι υπάρχετε στα κινητά όλων, όπως τώρα ας πούμε, που της λέει θέλω να καταργήσουμε μαζί το No Nut November. Άρα δεν τις προτείνει να κάνουν ναι. Τις προτείνει να αυτοικανοποιηθούν μαζί. Άρα sexting, άρα μιλάμε για αυτή τη λέλαπα, την εφηβική λέλαπα. Δεν πρέπει να κατακρινώ σεξουαλικώς τις προτιμήσεις των άλλων ανθρώπων, αλλά να σου πω κάτι. Καλύτερα να βρίσκεστε από κοντά παρά να συζητάτε από το τηλέφωνο. Θα μου κάνεις, θα σου κάνω. Και ξέρεις για ποιο λόγο? Γιατί όταν έρχεσαι δεν μου κάνεις ρε. Γιατί όταν έρχεσαι δεν μου τα κάνεις. Αυτοί που τα λένε. Τα είπες. Μπήκε στον νευρώνα ότι έχει συμβεί. Δεν θα κοροϊδέψεις το δικό μου τον νευρώνα. Το cyber το θεωρώ πιο από το sexting. Πες μου, σε τι εξυπηρετεί να γράφεις με το ένα χέρι, να αυτοικανοποιείσαι με το άλλο και να λες θα σου κάνω να μου κάνεις. Δηλαδή πραγματικά και γράφουν και έκθεση. Δηλαδή σε χωρισμό γράφουν OK, καλά, εντάξει, πω. Όταν είναι να στείλω
Θέλω πάρα. Έκθεση 3ης ηλικίου. Επιπροσθέτως, θα ήθελα να σου το πήξω. Ρε μαλάκες, πάμε καλά. Μου κόψανε το νερό, στέλνουνε στο φίλο. Να έρθω να κάνω μπάνιο σε σένα και να σε γνωρίσω. Όλα μου τα πρώτα ραντεβού. Όλα μου τα πρώτα ραντεβού. Έχει τέτοιο μήνυμα και σένα. Όχι, το έχουν κάνει. Αυτό είναι ακόμη χειρότερο. Καλύτερα σου στείλουν σε μήνυμα παρά να το κάνουν όντως. Έχουν κάνει μπάνιο σε πρώτο ραντεβού στο σπίτι μου ύστερα από. Κόψιμο νερού. Σου εξ. Εντάξει. Ποιο είναι λογικό, Αλεξάνδρα μου, να μπουν στο μπάνιο σου, να πας σπίτι σου να κάνεις. Μα είναι υγιεινή. Σε ξένου το μπάνιο. Περίμενε. Πρώτο ραντεβού. Θα πάω με κάποιον. Θα πάω να κάνω μπάνιο σπίτι του και θα κοιμηθώ κιόλας. Εντάξει, και το επόμενο πρωί να παντρευτούμε, να πάμε στο ληξιαρχείο να υπογράψουμε και να τελειώνει η κατάσταση. Ποια φάση κάθισε, ρε μαλάκα. Εμένα δηλαδή όταν είναι να κοιμηθούν σπίτι μου, λέω σε ξένου το σπίτι θα πας πρώτη φορά, πρώτη γνωριμία, να κάνεις μπάνιο στα δικά του τα μικρόβια. Να κάνεις λίγο έτσι την πλάτη σου κατά λάθος, να πιάσεις το σφουγγάρι του που είναι που είναι τέτοιο, πώς το λένε, λούφα, πώς λέγεται αυτό το σφουγγάρι, που το έχει κρατήσει 3 χρόνια και έχει πάνω του όλη την πίχλα του κόσμου. Να κολυμπήσεις πάνω στα νεκρά του κύτταρα. Το μπορεί να είναι μυρωδάτος. Ρώτησες τα σεντόνια του πότε τα άλλαξε τελευταία φορά. Πονάει, φίλε, αυτό. Σε βρίσκω ελκυστική και θα επιθυμούσα να σε γνωρίσω. Νομίζω θέλουμε το ίδιο. Οι άντρες γιατί λένε αυτή την ατάκα σαν επίλογο σε κάθε τους θέληση. Το νομίζω θέλουμε το ίδιο. Όχι, ρε μαλάκα. Αλήθεια σου λέω. Δεν θέλουμε το ίδιο. Έχουμε ανταλλάξει 2 κουβέντες. Νιώθεις αυτή τη στιγμή ότι είσαι έτοιμος να έρθεις σε επαφή μαζί μου και να ανταλλάξουμε ενέργειες και να μπεις τέλος πάντων όπου μπορείς κι εσύ. Αυτός δεν το πιστεύει. Μα ούτε αυτός το πιστεύει. Έχουν μια ψευτοαυτοπεποίθηση, νομίζω θέλουμε το ίδιο. Σαν το Μαλέα, δηλαδή κάθονται με πολύ μεγάλη μαγιά. Και όταν σου πω, ναι, αλλά θέλουμε το ίδιο, θα έρθεις και θα πει, θα κάνεις αυτό το φυλάκι. Το φλόρικο, το πεθαμένο. Ζευγάρι ελληνικό, μου λέει έλα για με αφήνεις έγκυο, φεύγεις και δεν συνοχλούμε ξανά. Αυτό ήταν ολόκληρη πρόταση, ό,τι θέλω εγώ από έναν άνθρωπο. Δηλαδή, ψάχναν σπέρμα. Ψάχναν σπέρμα. Δωρητή σπέρματος. Δωρητή σπέρματος χωρίς λεφτά. Εκεί στα 35 θα αρχίσω να το γλυκοκοιτάζω αυτό το μήνυμα. Καλημέρα. Φυσικά μια ελκυστική γυναίκα είσαι. Πιστεύεις όμως ότι ξέρεις να χρησιμοποιείς την ομορφιά σου. Αυτοί είναι οι λόγοι, είναι η φιλόσοφοι του flirting. Έχω να σου πω πάνω στο θέμα. Κάτσε, μη φοβάσαι. Έχω και πρόσωπο και θα το δεις. Προφανώς με φωτογραφία από το Yuri Geller στα νιάτα του, αλλά δεν μπορώ να το βάλω για επαγγελματικούς λόγους. Που παίζει να είναι βενζινάς, ρε. Και μας το παίζει ότι είναι Mr. Grey, ότι έχει, ξέρω εγώ, όμιλο. Τέλος, σε παρακαλώ, μην βγάλεις συμπέρασμα από τις φώτο μου, γιατί υπάρχουν πολύ ουσιαστικότερα πράγματα που δεν φαίνονται. Ψάχτητε, μωρέ μαλάκες. Εγώ σε αυτό το μήνυμα έπεφτα μόνο για να δω τι κρύβεται από πίσω. Ήταν υπονοούμενο για το τι κρύβεται στον εσωτερικό του κόσμο, τύπου βρακή όμως. Εγώ νόμιζα εσωτερικό κόσμο ψυχικό. Μήπως είμαι εγώ πιο ρομαντική από σένα τελικά. Πιστεύω ότι αν έπεφτε κάποια και μετά το συναντούσε και δεν της άρεσε, θα της έλεγε είσαι επιφανειακή, ενώ είναι με ψεύτικη φωτογραφία και ψεύτικο προφίλ, και δεν σέβεσαι κανέναν και όλα αυτά που κάνουν σαν gaslighting όταν κάνει catfish κάποιος. Επόμενο μήνυμα που θα έπεφτα εγώ προσωπικά. Hey Ιλιάνα, λέει, my Spotify must not be working because it doesn't show you at the hottest single list. Κάντε το μετάφραση στα ελληνικά να μου το στέλνετε στο Tinder, γιατί στο Tinder έχω πάρα πολλούς fans. Και ξέρεις τι γίνεται όταν μου λένε με τρελός φαν και τέτοια, δεν τους απαντάω. Αν ήσουν θα σε ρούφαγα γράμμωτη. Έτσι ακριβώς το έγραψε. Έτσι. Και δεν ξέρω γιατί δεν μου το έχουν πει ήδη πιο αγράμμωτη σε όλη τη χώρα, μωρομαλάκες. Αν ψάχνεις κάποιον ωραίο, πετυχημένο, γυμνασμένο και πλούσιο, Δεν είμαι εγώ. κάνε με unmatch. Αυτό ήταν ωραίο. Απαντούσα, είχα μπει με τα μπούνια και με είχε κάνει ghosting τη δεύτερη μέρα. Γιατί αυτό συμβαίνει όταν γουστάρω εγώ. Κάπως έτσι συμβαίνει, να ξέρετε. Αιγύπτιος μηχανικός καραβιού μου έκανε πρόταση γάμου με διορία 4 μέρες για την απάντηση.
Γιατί όλοι οι Αιγύπτιοι θέλουν να παντρευτούν, γιατί μπορούν να παντρευτούν άλλες 10 ρε μαλάκες. Έτσι ναι, να κάνω κι εγώ προτάσεις γάμου, γιατί δεν είναι δέσμευση, παιδιά. Όπου υπάρχει θάλασσα, δεν υπάρχει κέρατο. Και πες τώρα με τον Μπεγλέρη. Όλοι μάγκεψα με τον Αιγύπτιο. Είσαι ορφανοτροφείο. Όχι. Γιατί? Γιατί θέλω να σε γεμίσω με παιδιά. Όταν βάζουν παιδιά μου αρέσει, γιατί δίνουν υπόσχεση. Δεσμεύονται. Γιατί όταν λες σε έναν άντρα ότι εγώ στη ζωή μου όταν μεγαλώσω θέλω να κάνω παιδιά, το πιάνει μάνθος που στάνος, τι βάζουν πια σε αυτόν τον αέρα. Οπότε μ' αρέσει να είναι ένας άνθρωπος άνετος με τη δήλωση παιδί, όχι για να κάνουμε, γιατί είναι cool. Οπότε και στο φλερτ θα μ' άρεσε, θέλω τα παιδιά σου ας πούμε, για να απαντήσω εγώ όχι. Τύπου δεν θέλω να κάνω παιδί τώρα. Σε 9 μήνες που θα... Και για να το γλιτώσει όλο αυτό να μου πει ούτε εγώ προφανώς, κάνω πλάκα και να με ξενερώσει, ας πούμε. Ισχύει ότι σε ξενερώνει αυτό. Ναι ρε μαλάκα, γιατί εσύ πας να το κάνεις πιο ρομαντικ. Παιδιά, οι πρώτοι που δεν θέλουμε γάμο σε μία σχέση είμαστε γυναίκες, να ξέρετε. Δηλαδή μπορεί να έχουμε την πεποίθηση, έτσι, μια βιολογική και κοινωνική καταπίεση μέσα στο μυαλό μας ότι κάπου η γυναίκα και καλά για να φτάσει κάπου πρέπει να την ορίσει ένα παιδί ή οτιδήποτε. Υπάρχουν αυτά τα στερεότυπα και η καταπίεση που βιώνουμε. Αλλά στην ουσία, όταν ένας άντρας ερωτεύεται, αυτός θέλει. Εμείς σας το ορκίζομαι, δεν σας θέλουμε για πάντα, να ξέρετε. Ούτε να σας ξεβρωμίζουμε, ούτε να σας ξεσκατίζουμε, ούτε τις κάλτσες σας να τραβάμε, ούτε να βλέπουμε ποδόσφαιρα που βλέπετε με τους φίλους σας, ούτε τη μίξα σας να κάνετε στον καναπέ. Δεν σας θέλουμε. Θα κάναμε τέλεια παιδιά πολεμιστές, γράφει αυτός. Τα jeans σου, τα γονίδια μάλλον εννοεί, η σωματοδομή σου, θα τον βοηθούσαν να κάνουν παιδιά πολεμιστές. Γιατί δεν μου το έχει πει και εμένα. Θα βοηθήσει να κάνουν παιδιά πολεμιστές σούμο. Καλησπέρα Μαρίνα. Θα μου έλεγες αν θα προχωρούσες πρακτικά μαζί μου στο ερωτικό κομμάτι εφόσον υπήρχε πρώτα χημεία, μετά από γνωριμία, λόγω πάχους και ανατομία στο Δηλαδή λέει, επειδή την έχω πολύ μεγάλη, στο λέω από τώρα, αν θα μπορούσες να προχωρήσεις, γιατί καταλαβαίνω ότι δεν θα το ήθελες αυτό. Sorry για το αρκετά απότομο της προσέγγισης. Δηλαδή, το full απότομο ποιο θα ήταν. Σου στέλνω πριβέ φώτο αν θες. Άρα, τι το κάνει τώρα. Το παρουσιάζει σαν ανατομικό πρόβλημα. Ότι μπορείς να δεις λίγο, αν μπορείς να το διαχειριστείς. Να συνεχίσουμε τη συζήτηση. Έχω πρόβλημα, σαν γιατρός. Θα έχεις σίγουρα πολλούς εδώ καθημερινά να σου λένε τη μαλακία τους, μικρή μεγάλη. Όσοι λένε, όσοι λένε καλά, θα σε έχουν πρίξει εδώ πέρα. Τι λένε αυτοί για να κόψει κίνηση. Έχει κουραστεί από τη μαλακία ή χωράει κι άλλο. Να πω ή να μην πω. Με συγχωρείς αν είμαι ένας ακόμα. Πραγματικά δεν ήσουν ένας ακόμα. Ήσουν ο ένας. Ο ένας ο οποίος κέρδισε να μπει σε βίντεο. Θα είμαι ξεκάθαρος. Δεν δίνω Insta γιατί έχω σχέση εξ αποστάσεως. Αν είσαι οκ, καλώς. Εγώ. Έχουν θέμα με τα 20 ευρώ οι άντρες. Δεν τους αρέσει το 20 ευρώ. Θέλουν να το πληρώνουν περισσότερο. Την κοπέλα, της εξεργάτρια, δεν την ενδιαφέρει να έχει σχέση εξ αποστάσεως. Πάνε, πες της 20, 30, 50 ευρώ. Να στα δώσω, να δημιουργήσουμε μια επαγγελματική επαφή και σχέση. Γιατί ψάχνεις το Tinder δωρεάν? Τα μούτρα σου για δωρεάν είναι. Πώς δεν ψάχνεις καθόλου, λέω εγώ τώρα. Άμα έχεις σχέση εξ αποστάσεως. Ναι, πώς δεν το είχα σκεφτεί. Μπορείς και αυτό, να μην ψάχνεις καθόλου. Αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί ψάχνουν το τζάμπα. Το τζάμπα είναι πιο γλυκό. Ή θες να βγούμε ραντεβού, να πληρώσεις την πύρα που θα πιω. Που εντάξει, τα μισά δεν θα τα πληρώσεις γιατί θα κάνουμε Πολυμενέας Diaries και πάλι θα σε κράξουμε και να το πάρεις τζαμπέ. Για ποιο λόγο να το κάνεις αυτό? Ζήτησε να του κλείσει κλουβί και να τον βλέπω με μια φίλη μου και να γελάμε. Παιδιά, ούτως ή άλλως σας βλέπουμε με τις φίλες σας και γελάμε. Με τις φίλες μας και γελάμε. Δηλαδή, δεν χρειάζεται καν να κλείσουμε σε ζώνη πουλοαγνότητας το μόριό σας, αν είναι έτσι. Και τώρα θέλω κάπως να κλείσω αυτό το βίντεο με τα δικά μου μηνύματα που έχω λάβει τελευταίες μέρες. Μου λέει ένας πάμε για μπύρα. Τύπου λες και εγώ γράφω εδώ πέρα μόνιμα διαθέσιμη για αγνώστους μπύρα 1 ευρώ. Και του λέω θα είναι τέρμα άβολο. Γιατί βρε άβολο, με ρωτάει με πολύ απορία. Άβολο νομίζω θα είναι να γνωρίζεις τον άλλον από εδώ μέσα. Δεν έχει την ίδια γνώμη το αστυνομικό τμήμα. Του λέω άβολο, αλλά το γλεντάς το τιντεράκι. Μου λέει Χρυσίδα, θέλω βοήθεια. Είμαι ανάμεσα στο να πιω καφέ ή να τελειώσω το που άφησα το πρωί. Μας νομίζουν ότι είμαστε
Γερμανίδες τουρίστριες που διψάνε για σπάντι, είμαστε πίσω από το κινητό έτσι. Χαϊδευόμαστε, λέμε πω τώρα θα ψάξω κάποιον άσχετο να μιλήσω για να κάνω sexting, ας πούμε. Και είμαστε έτσι. Κωνσταντίνε! Και τρώμε τα σοκολατάκια. Περιμένουν εγώ τώρα να του πω, στη μου εσύ και έλα όπως είσαι το βίρο, να σε καμτσικώσω. Και του λέω να τελειώσεις ούτως ή άλλως δεν σώνει την κατάσταση. Μου λέει, σε έχω χάσει. Προφανώς, μωρέ μαλάκα. Πού να με βρεις, βρε μαλάκα, τον αέρα να βρεις, βρε μαλάκα. Εγώ, λέει, ένα απλό λαϊκό παλικάρι είμαι. Εκεί ήθελα να απαντήσω περισσότερα πράγματα, αλλά είναι νωρίς για να γίνω cancel. Είναι κουραστικό να είστε τόσο όμορφοι και σεξι. Λέω, κοίτα, επειδή είμαι πενθήμωρη Δευτέρα Παρασκευή, όχι. Καμιά φορά που το πάω αυτά στα 7 είμαι για ωρό. Τώρα ό,τι κατάλαβε. Και το τελευταίο μήνυμα, το οποίο είδα και στα δικά σας μηνύματα το έχει στείλει, μπορεί να είναι ο ίδιος, στέλνει, εάν το ένα πόδι σου ήταν τα Χριστούγεννα και το άλλο το Πάσχα, βασικά το ένα πόδι μου είναι το ένα ιαρινό εξάμηνο και το άλλο το χειμερινό εξάμηνο, θα με άφηνες να περάσω χρόνο ανάμεσα στις γιορτές. Αν θες να πνιγείς χωρίς επιστροφή, ελάτε! Σας προκαλώ. Προφανώς και δεν απάντησα αυτό το μήνυμα, γιατί, παιδιά, αυτό που βλέπετε, τα γαλόνια που βλέπετε εδώ πέρα, από τους πολέμους με έχουν κουράσει, είμαι βετεράνος πια. Δεν έχω κουράγιο. Είμαι ένας γέρος βετεράνος που του δίνει πενιχρή σύνταξη το κράτος ως φόρο τιμής για αυτό που χάρισε στην πατρίδα. Εγώ θα συνεχίσω να σας λέω ιστορίες για αγρίους, κανονικά ιστορίες από τον πόλεμο. Αυτό ήταν, φίλοι μου, το σημερινό βίντεο. Ευχαριστώ όλα τα κορίτσια που ήταν εδώ πέρα. Και την Αλεξάνδρα που ήταν όλη την ώρα στο Tinder. Και την Κωνσταντίνα, και ακόμη είναι στο Tinder ακόμη την ώρα που το λέω. Και την Ειρήνη που ήταν πίσω από την κάμερα. Εγώ είμαι αντι-Tinder. Εσύ είσαι anti-good things in life. Anti-good. Κατάλαβες? Generally. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο της Πέμπτης, παιδιά. Επιστρέφουμε τη Δευτέρα με ένα άλλο βίντεο. Ποιος ξέρει, δεν θα πω. Ξέρετε γιατί? Γιατί ούτε εγώ ξέρω ποιο θα είναι το βίντεο της Δευτέρας. Επιστρέφουμε δυναμικά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάθε Δευτέρα και Πέμπτη στις 2 η ώρα. Μην το ξεχνάτε, γιατί πλέον ανεβάζουμε 2 βιντεάκια. Τα λέμε την άλλη εβδομάδα.